Κύριε Καραγιάννη μου, καλή σας ημέρα. Καλημέρα και σε εσάς και σας, κύριε Σίμεου. Δεν πάμε καθόλου καλά. Κοιτάξτε, ήταν αναμενόμενο και μετά τις εορτές που είχαμε το τελευταίο διάστημα, την Τσικνοπέμπτη, την Κυριακή της Απόκρεο και τα λοιπά, ήταν αναμενόμενο με τις συγκεντρώσεις που είδαμε ότι θα είχαμε μία έξαρση στον αριθμό των κρουσμάτων. Αυτό είναι που συμβαίνει αυτή τη στιγμή. Τα νούμερα των τελευταίων δύο ημερών δεν είναι πραγματικά, διότι έγιναν πολύ λιγότερος αριθμός τεστ. Κατ' επέκταση σήμερα αναμένω πάλι έτσι μία αύξηση πέραν των 3.000. Ελπίζω να μην ανεβούμε πολύ πιο πάνω από τις 3.000-3.500. Εξηγήστε μας το λίγο αυτό. Δεν είναι τα κανονικά νούμερα, γιατί είχαμε λίγα τεστ. Τι να αναμένουμε δηλαδή τις επόμενες ημέρες? Θεωρώ ότι δεν πρόκειται να αυξηθεί περισσότερο ο αριθμός των κρουσμάτων. Μάλλον σταθεροποίηση θα δούμε σε πολύ υψηλότερα επίπεδα από ό,τι είχαμε πριν 2 εβδομάδες, παραδείγματος χάρη, όπου ήμασταν κάτω των 2.000 και την περασμένη εβδομάδα, μάλλον τώρα πριν 10 μέρες, ήμασταν κάτω των 2.000. Την περασμένη εβδομάδα ανεβήκαμε πάνω από τις 3.000. Έτσι μάλλον θα διακυμανθούμε εκεί μέχρι ότου ξεπεράσουμε και αυτόν τη μικρή έξαρση που έχουμε. Πώς θα αντιμετωπίσουμε τώρα αυτή την κατάσταση, εκεί που πήγαμε να κάνουμε κάποιες χαλαρώσεις και φαίνεται ότι, όπως μου λέτε, φταίει το ότι βγήκαμε λίγο έξω, διασκεδάσαμε λίγο παραπάνω ίσως την Τσικνοπέμπτη και μετά. Τώρα τι πρέπει να κάνουμε, πρέπει να πάρουμε τα αντίθετα μέτρα? Όχι, δεν νομίζω ότι θα υπάρξει επιστροφή σε αυστηρότερα μέτρα. Εάν οι σκληροί δείχτες τους οποίους παρακολουθούμε και είναι οι νοσηλίες και οι διασωληνώσεις, δεν παρουσιάσουν αύξηση. Και για να είμαι ειλικρινής, δεν το αναμένω αυτό, διότι σήμερα θα μας δοθεί, φαντάζομαι, από την ιχνηλάτηση και το δελτίο της περασμένης εβδομάδας σχετικά με τις ηλικιακές ομάδες που έχουν παρουσιάσει τα περισσότερα κρούσματα. Φαντάζομαι θα συνεχίσουν να είναι τα παιδιά κάτω των 17 ετών και αν πράγματι οφείλεται στις εορτές της προηγούμενης εβδομάδας, τότε μάλλον θα μας δείξει ότι επηρεάζονται οι ηλικιακές ομάδες από 30 μέχρι 55, που είναι αυτοί που βγήκαν έξω για να διασκεδάσουν. Επομένως, οι γυραιότεροι, οι οποίοι είναι αυτοί που αν μολυνθούν θα χρειαστούν νοσηλεία, δεν θα επηρεάσουν τους σκληρούς δείκτες, διότι μάλλον δεν θα είναι αυτοί που έχουν μολυνθεί. Μου είχε τεθεί ένα ερώτημα χθες το μεσημέρι και είπα ότι δεν θα απαντήσω, αλλά θα το θέσω αύριο στον κύριο Καραγιάννη, που είναι ο αρμόδιος να απαντήσει, και νομίζω με αυτή την σοβαρότητα πρέπει να αντιμετωπίζουμε όλη αυτή την κατάσταση, ο καθένας στον τομέα του. Καθώς βλέπουμε ότι μειώνονται οι νοσηλίες, μειώνονται και οι σοβαρές νοσηλίες, γιατί συνεχίζουμε να διενεργούμε τόσα πολλά τεστ για να εντοπίζουμε τον ιό, αφού οι περισσότεροι νεαροί τουλάχιστον, και μιλάω για αυτούς που ακούω εγώ, λένε ότι νόησα και δεν το κατάλαβα, βρέθηκα θετικός γιατί έπρεπε να πάω να κάνω τεστ αφού ήμουν επαφή και δεν ένιωσα απολύτως τίποτα. Για ποιο λόγο συνεχίζουμε την διενέργεια τόσων πολλών τεστ? Είναι για επιτήρηση της κατάστασης. Φανταστείτε τώρα εάν τα πράγματα ήσαν εντελώς ανεξέλεγκτα, σε τι μεγάλο βαθμό θα επηρεαζόταν η κοινωνία. Και εδώ αναφέρομαι εάν κάποιος δεν ξέρει ότι είναι θετικός και επισκεφθεί τους υπέργυρους γονείς του ή κάποιον ο οποίος ανήκει σε ευάλωτη ομάδα. Θα τους θέσει σε θανάσιμων κινδύνων. Επομένως, καλύτερο είναι να προσπαθήσουμε αυτή τη στιγμή να περιορίσουμε την εξάπλωση του ιού όσο γίνεται περισσότερο, μέχρι ότου να θερμανθεί και ο καιρός για να υποβοηθηθούμε περισσότερο σε αυτή την προσπάθεια. Και από εκεί και πέρα,
είναι και κάτι το οποίο συζητήσαμε, δεν είναι κάτι το οποίο δεν έχουμε λάβει υπόψη κι εμείς, πρέπει αυτά τα τεστ να γίνονται εστιασμένα πλέον εκεί όπου πρέπει και ανάλογα με το τι θα δείχνει η χνηλάτιση. Μάλιστα. Οι επαναλημώξεις είναι ένα φαινόμενο των τελευταίων ημερών που έχει μια διαφοροποίηση. Παλιά βλέπαμε επαναλημώξεις, αλλά σε πολύ μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Δηλαδή κάποιος να νοσήσει και να νοσήσει ξανά μετά από 2, 3, 4, 5 μήνες. Τώρα βλέπουμε επαναλημώξεις σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα, της τάξης και των 2 εβδομάδων, αν δεν κάνω λάθος. Είναι πολύ συχνό φαινόμενο πλέον αυτόν. Ήταν κάτι το οποίο παρατήρησαν αρχικά οι επιστήμονες στο Ηνωμένο Βασίλειο. Τώρα έχουμε και εμείς στην Κύπρο πάμπολα τέτοια παραδείγματα. Πρέπει απλούστατα να πούμε ότι κάθε εβδομάδα, τουλάχιστον τις τελευταίες 4-5 εβδομάδες, είχαμε 1.500 περίπου επαναλήμωξεις. Φαίνεται ότι το συγκεκριμένο στέλεχος, και μιλώ για την Όμικρον και την υποπαραλλαγή της στην Όμικρον 2, φαίνεται ότι τα δύο αυτά στελέχη λόγω των πολλαπλών μεταλλάξεων που έχουν στην περιοχή της Ακίδας, την οποία στοχεύουν τα αντισώματα, είναι τέτοιες που τα αντισώματα που έχουμε είτε από φυσική νόσηση είτε από εμβολιασμούς δεν την αντιμετωπίζουν επαρκώς και πολύ περισσότερο εάν τα επίπεδα των αντισωμάτων δεν είναι πολύ ψηλά, είναι σε χαμηλά επίπεδα. Όπως μπορεί να συμβεί με την πάροδο κάποιου καιρού από την νόσηση ή τον εμβολιασμό. Γνωρίζουμε ότι υπάρχει ανοσιακή έπτωση και κατορθώνει να μολύνει. Και οι επιστήμονες έχουν δείξει τελευταίως ότι εμβόλιο το οποίο έχει παρασκευαστεί κατά της Όμικρον δεν ήταν και τόσο καλό όσον αφορούσε την στο να προκαλέσει έντονη ανοσία. Δηλαδή δεν είχαμε τα αναμενόμενα αποτελέσματα για προστασία κατά της Όμικρον. Και λόγω αυτού, αυτή τη στιγμή, οι επιστήμονες δουλεύουν πάνω σε άλλες προσεγγίσεις παραγωγής εμβολίου, το οποίο να είναι πολύ δυναμικό και να αντιμετωπίζει όχι μόνο την Όμικρον, αλλά και οποιαδήποτε άλλη παραλλαγή μπορεί να προκύψει. Αντιλαμβάνομαι ότι λόγω της έξαρσης που έχουμε θα πραγματοποιηθεί αύριο η συνάντηση της επιδημιολογικής ομάδας με τον Υπουργό Υγείας, σωστά? Είναι σήμερα το απόγευμα στις 4. Σήμερα το απόγευμα στις 4. Θα προτείνετε κάτι καινούριο, κύριε Καραγιάννη? Όχι, θεωρώ ότι μάλλον θα γίνει μια έτσι διεξοδική συζήτηση πάνω στα επιδημιολογικά δεδομένα που έχουμε αυτή τη στιγμή. Ίσως θα πούμε και μια-δυο κουβέντες σε σχετικά με την δυνατότητα να δοθεί τέταρτη δόση σε κάποια άτομα τα οποία κοντεύουν τους 6 μήνες μετά την τρίτη δόση. Και εδώ αναφέρομαι κυρίως σε άτομα που μένουν σε οίκους ευγυρίας, σε ανοσοκατασταλτικά και ευάλωτες ομάδες. Γενικά σε ευάλωτες ομάδες ή θα είμαστε λίγο πιο αυστηροί με αυτή την... Πιο αυστηροί ανάλογα με το πόσο καλή είναι η ανοσία την οποία έχουν. Συγκεκριμένα δηλαδή και στοχευμένα υπάρχει τρόπος να μετρήσουμε την ανοσία του καθενός? Υπάρχουν τεστ αντισωμάτων τα οποία είναι ποσοτικά και υπάρχουν και τεστ τα οποία μετρούν εξωτερωτικά αντισώματα κατά της πρωτεΐνης ακίδας που ανέφερα προηγουμένως. Εκείνο που δεν ξέρουμε, διότι δεν έχει διευκρινιστεί ακόμα, είναι ποια ποσότητα είναι αναγκαία για να αντιμετωπίσει κάποιος επαρκώς τον ιό και να τον εξουδετερώσει. Και δεν έχουν γίνει αυτά τα πειράματα μέχρι στιγμής. Επομένως, είναι οτιδήποτε τεστ αντισωμάτων είναι μία απόδειξη ότι κάποιος έχει ανοσία, αλλά κατά πόσον αυτή η ανοσία είναι προστατευτική και αποτρεπτική, δεν γνωρίζουμε. Για τον υπόλοιπο πληθυσμό, τετάρτη δόση, ούτε λόγος, μετά το καλοκαίρι θα έχουμε κάτι τέτοιο? Ακριβώς. Αυτή τη στιγμή δεν νομίζω ότι αυτό είναι αναγκαίο, κυρίως επειδή έχουμε την Όμικρον, η οποία έχει επικρατήσει πλήρως πλέον, 100% στην κοινότητα, και ταυτοχρόνως η Α2, εκεί που αρχίσαμε με 3%, έχει αυξηθεί γύρω στο 33% τώρα. Επομένως, θεωρώ ότι η Α2 θα επικρατήσει της αρχικής Όμικρον, στην οποία αναφερόμαστε ενός Α1.
Και επειδή πρόκειται για λιγότερο νοσογόνο στέλεχος, θα πρέπει να περιμένουμε, να δούμε τι θα προκύψει στο ενδιάμεσο, πώς θα διαμορφωθεί η επιδημιολογική εικόνα, όχι μόνο η δική μας, αλλά και παγκόσμια. Βλέπουμε αυτή τη στιγμή μια έξαρση στην ίδια την Κίνα, η οποία απέφυγε τα διάφορα κύματα του κορονοϊού, μόνο το πρώτο είχε. Και ελπίζω να μην προκύψει κάτι τίτο νέο από την Κίνα πάλι. Μάλιστα. Θέλω ένα τελευταίο έτσι, γενικό ερώτημα να κάνω. Αρχικά να πω ότι παρατηρώντας την όλη κατάσταση από την έναρξη αυτής της πανδημίας που ξεκινήσαμε να συζητάμε τα του κορονοϊού και από αέρος αλλά πολλές φορές και τηλεφωνικώς για να αντιληφθούμε κι εμείς με την δική σας βοήθεια τι είναι αυτός ο κορονοϊός και πώς θα μας επηρεάσει τους επόμενους μήνες και χρόνια. Δυστυχώς μας ταλαιπωρεί ο κορονοϊός. Θέλω να σας ρωτήσω, αν αυτή η παρούσα κατάσταση που παρατηρώντας εγώ τουλάχιστον βλέπω τον κορονοϊό να φθήνει όσον αφορά το πόσο μας επηρεάζει και το πόσο δυνατός είναι για να μας προκαλέσει προβλήματα και να μας κρατήσει είτε στο σπίτι με συμπτώματα είτε ακόμα και πάρα πολλούς από εμάς στο νοσοκομείο με δύσκολες νοσηλίες. Αυτή η κατάσταση όπως εξελίσσεται είναι αυτό που περιμένατε, είναι η σωστή εξέλιξη μιας πανδημίας που θα μας οδηγήσει σιγά σιγά και στο τέλος της. Έτσι έχουν τα πράγματα όπως τα έχετε πει. Αναμέναμε ότι σιγά σιγά και με την προσπάθεια των επιστημόνων, την παραγωγή των εμβολίων κτλ. Ότι και φυσικά με την φυσική νόσηση, ότι αργά ή γρήγορα η ανοσία στην κοινότητα θα αυξανόταν σε σημείο που θα ανάγκαζε τον ιό σιγά σιγά να προσαρμοστεί προς αυτήν την κατεύθυνση και κατ' ακρίβεια παθογόνα τα οποία σκοτώνουν τον ξενιστή τους δεν είναι επιτυχή παθογόνα. Ο ιός θέλει να διατηρεί τον ξενιστή του ώστε να μπορεί να μολύνει και να μεταδίδεται σε άλλα άτομα. Και αυτό είναι που συμβαίνει αυτή τη στιγμή. Θεωρώ ότι αν προκύψει κάτι τίτο νέο, μάλλον θα είναι στο γενετικό υπόβαθρο της όμικρον η οποία έχει επικρατήσει. Και κατ' επέκταση θα είναι ίσως και ακόμα λιγότερο νοσογόνος. Ίσως να μην είναι και τόσο μεταδοτική. Κατ' επέκταση μελλοντικά θα έχουμε να κάνουμε ίσως με μία εποχική νόσο, αλλά αυτή τη στιγμή επειδή ο ιός διακινείται σε όλα τα μήκη και πλάτη της υδρογείου είναι παρόν καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου, όχι μόνο τους χειμερινούς μήνες. Εάν πέσει η μετάδοση του ιού και γίνει πιο εποχιακός, τότε θα είναι καλύτερα και για μας και σε κάποιον σημείο ίσως να μπει και σε κάποιον οικόσιτον ζώων όπου θα παραμένει για να αναδύεται από καιρού εις καιρών όπως συμβαίνει και με άλλους κορονοϊούς που μας προκαλούν τα κοινά προβλήματα. Έχει ήδη ανιχνευθεί σε πάμπολα ζώα ο ιός. Ευτυχώς όμως αυτή τη στιγμή δεν έχει δημιουργήσει μια δεξαμενή σε αυτά τα ζώα από που θα μπορούσε να αναδυθεί κατά καιρούς. Ας ελπίσουμε ότι αυτό δεν θα γίνει. Το αν θα κλείσουμε αισιόδοξα ή απεσιόδοξα αυτή τη συζήτηση θα εξαρτηθεί από την τελευταία σας απάντηση, να αναμένουμε ή όχι ή να φοβόμαστε καλύτερα από μια πιο επιθετική μετάλλαξη του κορονοϊού. Υπάρχει πάντοτε η πιθανότητα. Υπάρχουν παραδείγματα, παραδείγματος χάρη το εμβόλιο της πολιομιελίτιδας, έναν εκ των οποίων αποτελείται από εξασθενημένων ιών. Σε κάποιες περιπτώσεις υπήρχε μετάλλαξη του ιού, κάτι το οποίο στα επιστημονικά το ονομάζουμε back mutation, δηλαδή κάνει ένα βήμα προς τα πίσω, δηλαδή προς την πιο παθογόνων φύση του. Και αυτό έγινε σε μερικές περιπτώσεις ευτυχώς και με το εμβόλιο της πολιομιελίτιδας, με αποτέλεσμα να προκληθεί παραληπτική πολιομιελίτιδα σε κάποιους από τους εμβολιασθέντες.
Το ίδιο θα μπορούσε να συμβεί και σε αυτήν την περίπτωση. Δηλαδή ο ιός να μεταλλάξει προς τα πίσω, στην πιο παθογόνοντο μορφή. Αλλά ελπίζω να μην γίνει αυτό. Εδώ έχουμε έτσι έναν αντιστάθμισμα μεταξύ της μεταδοτικότητας του ιού και της νοσηρότητας του. Έναν μπαλανσάρισμα ανθρώπων δεινά, το οποίο είναι υπέρ μας. Ας ελπίσουμε ότι προς τα εκεί θα πάνε τα πράγματα. Όλοι το ελπίζουμε, κύριε Καραγιάννη μου. Σας ευχαριστώ πάρα μα πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Καλημέρα σας. Καλή συνέχεια, καλημέρα, καλή εβδομάδα. Λοιπόν, θα ήθελα αν μπορούμε να πάμε πρώτα να δούμε ένα ρεπορτάζ που έχει να κάνει με τον φρικτό τρόπο με τον οποίο βρήκε τραγικό θάνατο το δίμηνο βρέφος πριν από μερικές ημέρες. Θα αναβιώσει μάλιστα κατά την αναπαράσταση της σκηνής που θα γίνει αύριο ο τρόπος αυτός ξανά. Να δούμε το ρεπορτάζ και αμέσως μετά θα συζητήσουμε τι είναι αυτό το σύνδρομο. Με μια ψευτική κούκλα θα κληθεί να προβεί σε αναπαράσταση της βίαιης πράξης του 37χρονος πατέρας του βρέφους, το οποίο δύο μέρες αφότου το ταρακούνησε, κατέληξε στο νοσοκομείο. Μετά και από τη χθεσινή τομολογία, ότι δηλαδή το βράδυ της Δευτέρας Μαρτίου πήρε το βρέφος στα χέρια του και το ταρακούνησε βία με σκοπό να το κάνει να σταματήσει να κλαίει, οι ανακριτές της υπόθεσης, καθώς και δύο γιατροδικαστές, Αγγελική Παπέτα και Ορθόδοξος Ορθοδόξου, θα υποβάλουν τον 37χρονο αύριο σε αναπαράσταση. Οι δύο γονείς θα οδηγηθούν στην οικία τους αύριο, ώστε να υποδείξουν τα όσα η ιατροδικαστική εξέταση αποκάλυψε. Και οι δύο εξακολουθούν να τελούν υποκράτηση για την υπόθεση ανθρωποκτονίας. Η μητέρα είχε αναφέρει στη χθεσινή της κατάθεση ότι δεν βρισκόταν μπροστά στο περιστατικό, καθώς ήταν στην κουζίνα. Το κοριτσάκι, μόλις 2,5 μηνών, είχε καταλήξει στο Μακάριο νοσοκομείο, που μεταφέρθηκε σπεσμένα το περασμένο Σάββατο. Τα ευρήματα από την ιατροδικαστική εξέταση είχαν συγκλονίσει τους ιατροδικαστές, οι οποίοι κατέληξαν στο συμπέρασμα ότι ο θάνατος του οφειλόταν σε κακόβουλη τραυματική κρανοκεφαλική κάκωση από πράξεις που εμπεριέχουν βίαιο κούνημά του άτυχου βρέφους. Μετά την ολοκλήρωση των εξετάσεων, ο φάκελος της υπόθεσης